Λάφας, Κωνσταντινίδης, Σικαμπάλα, πάντα Σικαμπάλα, θα κάνει το γύρισμα στην πορεία της μπάλας για να πετύχει το αυτό γκολ. Ο Ρωσά, Εγκομίτης, θα κόψει ο Αντάιλτον, Παλαδένης προσπαθεί να βρει τον Κωνσταντινόπουλο και τα καταφέρνει, το δυνατό σουτ γκολ και πολύ όμορφο γκολ κιόλας. Στο 38ο λεπτό από τον Λάζαρο Χριστοδουλόπουλο, ΠΑΟΚ 2-0. Προσπάθεια τώρα για τη Ρεν. Με τον Εγκουέμα σε καλή θέση θα μειώσει σε 2-1 με το γκολ αυτό που πετυχαίνει ο Μπράιαν. Τον βλέπετε, πανηγυρίζει. Σαλβικίδης, Σικαμπάλα, δεν πέρασε η σέντρα. Αλλά ο Πουπλέν κάνει λάθος και ο Γιασεμάκης το 3-1. Σαλβικίδης με τον Αντάιλτον μπροστά του, είναι πολύ πιο γρήγορος, πάει να περάσει και τον Πουπλέν. Πέναλτι δείχνει ο Πορτογάλος διαιτητής σε αυτή την ανατροπή του Σαλβικίδη από τον Γάλλο τερματοφύλακα. Την μπάλα στα δίχτυα παρά την προσπάθεια του Γάλλου τερματοφύλακα, ο οποίος έπεσε σωστά, αλλά δεν μπόρεσε να αποτρέψει την πορεία της μπάλας προς τα δίχτυα. 4-1 ο ΠΑΟΚ με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Δημήτρη Σαλβικίδη στο 83ο λεπτό. Το άνοιγμα για τον Σικαμπάλα από τον Κωνσταντινίδη ήταν πολύ καλό. Ο Σικαμπάλα που κάνει τώρα τη σέντρα, η κεφαλιά από τον Γιασεμάκη στο δοκάρι, γυριστό σουτ γκολ!